Γεια σας. Γεια σας. Σήμερα θα παίξουμε Skyward με τον φίλο μου τον Λευτέρη. Γεια σας. Πρώτα θα μάθουμε να βάζουμε Skyward. Λοιπόν, γράφουμε Mine Servers στο Play Store και κατεβάζουμε την εφαρμογή Mine Servers. Αυτή εδώ, τη βλέπετε? Δεν είναι μεγάλη. Το πολύ να είναι 10 MB ή 20. Δεν ξέρετε. Λοιπόν, όταν μπαίνουμε στην εφαρμογή Mine Servers, συγγνώμη μου έχει κολλήσει εδώ πίσω, γράφουμε Live Bot και να μπούμε στο Skyward. Μπαίνουμε Live Bot Skyward, είναι online κάποιες φορές, είναι μόνο για 1,6. Μόνο Για 1,6. πες τα Λευτέρη. Τώρα πατάμε τον Σταυρό, τον βλέπετε? Αν θέλετε δείτε και το τρέιλερ. Καλά ρε, μην τους το λες και από 2 φορές, μωράκια είναι. Ο φίλος μου από εδώ, παιδιά, σας λέει μωράκια. Έτσι το λέει. Λοιπόν, ό,τι skin θέλετε, μην είναι αναγκαστικά αυτό skin, να ξέρετε. Λοιπόν, πάμε στο Live Bot. Αυτό ήδη το ξέρουνε. Skyward. Λοιπόν, κάποιες φορές μπορεί να μην έχετε ίντερνετ ή να σας διώξουνε. Να ξέρετε όμως ότι αξίζει να μπαίνετε. Θα σας μάθω και πώς να μπείτε για να παίξετε. Συγγνώμη, αλλά δεν θα σας μάθω. Γεια σας και θα τα πούμε άλλη φορά.